δηλώσεις. Κάνατε κάτι πολύ σημαντικό. Κυρία Κλήτου, το λέτε στα δελτία συνεχώς. Κυρία Ζαραγγέλη, τα λέτε στο ραδιόφωνο. Κάνατε κάτι πολύ σημαντικό. Ο εργαζόμενος και ο συνταξιούχος που έχει μόνο εισοδήματα από μισθό, αυτόματα η εφορία θα γράφει στη φορολογική του δήλωση προσυμπληρωμένα αυτά τα στοιχεία. Κύριε Χατζηδάκη, αυτό είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί πια ο εργαζόμενος και ο συνταξιούχος δεν θα υποβάλει φορολογική δήλωση, θα είναι έτοιμα και φεύγει η ιστορία. Πάμε σε ένα συνεχή εξυγχρονισμό του φορολογικού συστήματος και της ΑΔΕ. Δεν είναι NASA η ΑΔΕ, δεν είναι, ξέρετε... Κάνει δουλειά Πιτσιλής εκεί, ναι. Αλλά σημασία έχει να δει κανείς το σημείο αφετηρίας. Ακριβώς. Και γίνονται κάθε χρόνο αλλαγές. Μια από τις αλλαγές που θα γίνει φέτος είναι αυτή η προσυμπλήρωση, που όμως, γιατί και πέρσι υπήρχε, φέτος αλλάζει κατά το ότι ο μισθωτός και ο συνταξιούχος θα πάρουν προσυμπληρωμένη τη φορολογική τους δήλωση. Εάν πια δεν κάνουν παρατήρηση, δεν υπογράψουν μέχρι να περάσει η προθεσμία, θεωρείται πια ότι είναι έγκυροι, ότι του στείλει η εφορία λοιπόν αυτομάτως, χωρίς καμιά άλλη διαδικασία, θα είναι η φορολογική σου δήλωση, χωρίς έξοδα, χωρίς τίποτα, με λογιστές, τελειώσεις. Ισχύει η δήλωσή σας, το έλεγε η κυρία Κλήτου προχθές και τα άκουγα και από την κυρία Ζαραγγέλη, ότι το τέλος του 25 τελειώνουν και τα τεκμήρια με βάση τις ηλεκτρονικές διασταυρώσεις. Ισχύει αυτό ή θα πάει κάπου εκεί, θα κινηθεί? Τα τεκμήρια διαβίωσης. Τα τεκμήρια διαβίωσης, ναι. Τα τεκμήρια διαβίωσης, υπάρχει μια πρόβλεψη της Νέας Δημοκρατίας στο πρόγραμμά της. Μάλιστα. Θα δούμε το θέμα στην πραγματικότητα, και το λέω και για συναδέλφους σας οι οποίοι γράφουν, σβήνουν κτλ. Από το τέλος της χρονιάς. Τώρα η προτεραιότητά μας είναι να εφαρμόσουμε το φορολογικό νόμο που πέρασε στο τέλος Δεκεμβρίου και έχουμε πολύ τραχανά απλωμένα. Επομένως, έχω πει και στον κύριο Θεοχάρη και στον κύριο Πιτσιλή και σε όλους τους συνεργάτες μου, έχουμε το θέμα των BOS και τη διασύνδεσή τους με τις ταμειακές μηχανές, το My Data, την ηλεκτρονική τιμολόγηση που μιλάμε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όλα αυτά είναι κολοσιαίες αλλαγές στο φορολογικό σύστημα, οι οποίες θα μας επιτρέψουν να έχουμε και πρόοδο στο κομμάτι της φοροδιαφυγής. Το ότι έχουμε παραπάνω έσοδα οφείλεται και σε αυτό. Υπολογίζεται ότι είχαμε πάνω από 500 εκατομμύρια παραπάνω έσοδα λόγω ηλεκτρονικών διασταυρώσεων και σύλληψης φοροδιαφυγής. Πάμε Υπουργέ. Τρεις κυρίες, εξοδικαστικός. Πώς θα το καταφέρετε όταν ήδη πριν ολοκληρωθεί η τοποθέτηση, τη διασύνδεση POS και ταμειακών μηχανών, σε καταστήματα και κυρίως παροχής υπηρεσιών, ήδη υπάρχει διαβάθμιση τιμής. Εάν οι πληρώσεις cash είναι, ξέρω εγώ, 20 ευρώ, εάν πληρώσεις με κάρτα είναι 25. Πώς θα την πιάσετε αυτή την κατηγορία? Δεν ισχυριστήκαμε ότι έχουμε ένα μαγικό κουμπί και εμείς και οποιοδήποτε άλλος για να εξαφανίσουμε διαμιάς το πρόβλημα της φοροδιαφυγής. Ήδη με αυτά που έχουν γίνει από το 19 ήσαμε σήμερα, με στοιχεία επίσημα, από το 23% του καινού ΦΠΑ, όπως λέγεται, δηλαδή τα λεφτά που χάναμε από το ΦΠΑ, 23%, έχει πέσει πια στο 15% το ποσοστό, και ο στόχος είναι μέχρι το 2026 να πάμε στο 9%. Και αυτό συμβαίνει με όλα αυτά που σας περιέγραψα. Ασφαλώς υπάρχουν τρόποι κανείς να διαφύγει, αλλά όταν τα βάλεις όλα μαζί στη σειρά, δηλαδή τα POS, το My Data, την ηλεκτρονική τιμολόγηση, το ψηφιακό πελατολόγιο κτλ. Σφίγγει στο βιό, οπότε όλοι... Υπουργέ, εξοδικαστικός.